Είναι μεγάλη μου χαρά που συμμετάσχω την πρώτη χρονιά του Athens Riviera Summit, μια εξαιρετική πρωτοβουλία η οποία έχει μαζέψει πολύ σημαντικούς συντελεστές της οικονομίας, της ελληνικής οικονομίας μας και ανοίγει και μια πόρτα προς το εξωτερικό να δείξουμε όλη αυτή την καλή δουλειά που έχει γίνει μέσα στα χρόνια. Εμείς ξεκινήσαμε πριν 24 χρόνια, κυριολεκτικά από το σημείο 0. Είμαστε το αμερικάνικο όνειρο που έγινε στην Ελλάδα. Τα πρώτα μας γραφεία ήταν 24 τετραγωνικά μαζί με την κουζίνα και το μπάνιο. Μέσα σε αυτά τα χρόνια όμως η Generation Y που ήταν η πρώτη εταιρεία μεγάλωσε και αυτή ήταν ο ακρογωνιαίος λίθος να δημιουργηθεί ο όμιλός μας που αυτή τη στιγμή έχει πάνω από 230 services και αρκετές εταιρείες οι οποίες ουσιαστικά μέσα από την συλλογική γνώση καινοτομούν και δίνουν μια διαφοροποίηση, ένα διαφοροποιημένο προϊόν και μια υπεραξία στον πελάτη μας. Είμαστε περήφανοι γιατί εξάγουμε σε 50 χώρες, με τουλάχιστον ένα τιμολόγιο το χρόνο να βγάζουμε, λέμε είμαστε εκεί και εξελίσσουμε συνεχώς μέσα από το growth το οποίο φέρνουμε στον πελάτη μας, τον ίδιο τον πελάτη μας. Όταν αυτό πραγματοποιείται, αυτός θα προσλάβει κόσμο, θα πληρώσει τους φόρους του, θα κάνει R&D, Research and Development, με αποτέλεσμα να φέρνουμε τι prosperity to society. Και αν αυτό γίνει και με έναν sustainable τρόπο προς την ενέργεια, τον χρόνο και το χρήμα του, τότε καταλαβαίνουμε ότι φέρνουμε σε αυτή τη ζωή αυθονία. Εξού και το GPA, που είναι το όνομα του ομίλου μας, Growth, Prosperity and Abundance, γιατί φέρνουμε growth στον πελάτη μας, prosperity στην κοινωνία και abundance στην ανθρωπότητα. Και αν δεν έχεις όλους τους stakeholders στη σύγχρονη εποχή που ζούμε under consideration, δηλαδή υπόψη, τότε πολύ απλά δεν είσαι αρκετά σύγχρονος και μπορεί να σε αφήσει πίσω όλο το σύστημα. Η Generation Z, για παράδειγμα, πλέον αλλάζει τη συμπεριφορά του καταναλωτή και λαμβάνει την ηθική κατανάλωση αλλά και το sustainability του προϊόντος πολύ υψηλά υπόψη στις αξίες της για να αγοράσει κάτι ή να συνεργαστεί. Επομένως, αν δούμε και το θέμα που συζητήσαμε πάνω, τα megatrends στην επιχειρηματικότητα, έκανα μια αναφορά σε 4 πολύ σημαντικά. Προφανώς την τεχνητή νοημοσύνη και πώς αυτή θα αλλάξει τη ζωή μας αλλά και τον τρόπο που εργαζόμαστε. Το δεύτερο ήταν το urbanization. Όπως είπα, ζούμε αυτή τη στιγμή 56% του πληθυσμού σε πόλεις. Αυτό θα έχει γίνει 75% μέχρι το 2050. Άρα χρειαζόμαστε smart cities, το οποίο εδώ έρχεται ένα επόμενο megatrend που είναι το hyperconnectivity. Πλέον είναι όλα συνδεδεμένα, είμαστε συνεχώς σε μια ροή πληροφορίας. Άρα η τεχνητή νοημοσύνη μπορεί να μαθαίνει από αυτή την πληροφορία και να βελτιώνει τα smart cities, για παράδειγμα. Και φυσικά ζούμε το Industry 5.0, που πλέον τα robotics και το integration όλων των τεχνολογιών, Internet of Things, Artificial Intelligence, Machine Learning και ούτω καθεξής, AI, έρχεται και βάζει πλέον τον άνθρωπο στο επίκεντρο, όχι την τεχνολογία, και πώς μπορούμε να βοηθήσουμε τον άνθρωπο με την τεχνολογία να έχει μια καλύτερη ποιότητα ζωής.